Των πολιτών σήμερα. Τον καλούμε στο βήμα και για την απονομή τον κύριο Τρίφων Φαρμάκη. Και οι τρεις σας. Όχι, ένας. Μετά στη φωτογραφία και... Καλύτερα ένας και μετά θα είστε όλοι μαζί. Λόγω. Καμία ψήφο για τον Γιάννη Δημαρά. Η καλύτερη ψήφος είναι ψήφος της καρδιάς, δεν πειράζει. Επιτρέψτε μου μόνο δύο λόγια. Ποιο είναι εν τέλει το μήνυμα που στέλνετε ακόμα μια φορά από εδώ, σε όλο τον ελληνικό λαό? Όταν ένας λαός αδικείται και έχει αποφασίσει με ομοψυχία να διεκδικήσει το δίκαιο του, μπορεί και θέλει να αγωνιστεί, θα το πετύχει. Στο άλμα των πολιτών του Γιάννη Δημαρά σίγουρα είναι πολλοί. Κάποιοι με την καρδιά τους, κάποιοι με την ψήφο τους. Οι ψήφοι όμως δεν φτάνουν να είναι όλοι οι ψήφοι της καρδιάς. Ο έτερος στο θρυλικό ρεπόρτερ, ο Γιώργος Σολιάνης. Τα λόγια είναι περιττά, ο Υπουργός Αθλητισμού, βουλευτής χρόνια. Ο άνθρωπος που κυριολεκτικά αγάπησε τη Λάρισα, την έκανε δεύτερη πατρίδα του μετά τη Φλόριδα, του χρωστάμε πολλά και για την απονομή θα καλέσουμε ένα ποδοσφαιριστή, τον Αλέξανδρο τον Καλύψο, που είναι εδώ και τιμάει την εκδήλωσή μας. Ωραία. Εμένα θα μου επιτρέψετε να κλέψω 4 λεπτά γιατί τα δικαιούμαι. 23 χρόνια ανέβαινα σαν βουλευτής Φλόρινας η πατρίδα μου και 23 χρόνια σταματούσα στο Travel Stop για να θυμάμαι και τις στιγμές αυτές που με συνέδεψα με τη Λάρισα για πρώτη φορά. Θέλω λοιπόν να πω μερικά πράγματα. Γιατί εκπλήρωσε μερικούς ανθρώπους της Λάρισας κάποια πράγματα. Πρώτα. 4 λεπτά. Εμείς οι τρεις το ξαναδείξαμε εξαιτίας αυτού του γεγονότος. Να μην κρυβόμαστε, είχαμε να το δούμε πάρα πολύ καιρό. Η ζωή καμιά φορά χωρίζει τους ανθρώπους, όχι πολιτική. Είμαστε αγαπημένοι φίλοι. Ήμασταν και οι τρεις αλάνια, αλλά διαλεκτά παιδιά μέσα στη δημοσιογραφική πιάσα. Έτσι φτιάξαμε τους ρεπόρτερς. Και τώρα πρέπει να σας πω ότι χρωστάμε στην τηλεόραση την όποια δύναμη αποκτήσαμε. Ένα κομμάτι αυτής της φήμης οφείλεται στο ρεπορτάζ που κάναμε στη Λάρισα σε εκείνες τις θρυλικές πραγματικά στιγμές, όπου μια πόλη ολόκληρη ενωμένη διεκδικούσε το δίκαιο της. Δεν έχει σημασία σε ποιο τομέα το διεκδικούσε. Διεκδικούσε το δίκαιο της. Δεύτερον, δεν έφτανε όμως αυτό. Υπήρχε ένα λυσαλαίο κατεστημένο στον αθλητισμό. Εμένα μου έτσι να το γνωρίσω και αργότερα σαν φυσικούς του αθλητισμού. Ο ξεσηκωμός που έγινε στη Λάρισα, η μικρή επανάσταση που έγινε στην Εθνική Οδό, τα νιάτα της Λάρισας, τον είπατε αυτό το νεαρό, το γυμνό με τα χέρια, τότε τον είχαμε γνωρίσει. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πάθος στη ζωή μου. Έχω πάει σε όλα τα γήπεδα της Ελλάδας. Αυτό το νεαρό ήταν όλη η πόλη ενσαρκωμένη στην άκρη. Για πρώτη φορά λοιπόν μια επαρχιακή ομάδα κατακτούσε ένα πρωτάθλημα. Αυτό κατά τη γνώμη μου ισοδυναμία δεν ήταν του κάνω σαν φαντασία, με το να πήγαινε ένας Έλληνας αστροναύτης στο φεγγάρι για να το πατούσε. Φοβάμαι ότι αυτό δεν είχε γίνει και δεν θα γίνει μάλλον, αλλά πιστεύω ότι η επόμενη επαρχιακή ομάδα που θα πάρει πρωτάθλημα ίσως να είναι τα ερχόμενα 100 χρόνια. Τέτοιο άθλο επιτέλεσε η Λάρισα. Τι είναι αυτά? Ερχόμουν, σας είπα, 23 χρόνια εδώ και έχω κάνει φίλους. Ο Γιώργος Τσιτρούλης με πρόλαβε. Κοιτάξτε, πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν νομίζω ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να έχει ποτέ καλύτερο γενικό γραμματέα αθλητισμού, όποιο κόμμα και αν υπηρετούσε στην εξουσία, από το πρόσωπο αυτό που γνώρισα, που ήταν ένα τίμιο πρόσωπο, ένα καθαρό πρόσωπο, ένα πρόσωπο που γνώριζε τον αθλητισμό. Και προσκάω πάρα πολλά και την καταποτείνω τώρα. Επίσης θέλω να πω κάτι ακόμα. Ότι εξαιτίας της συνωνυμίας και της φιλίας που είχαμε όλοι μας με το ΚΜΟΠ, συνδεθήκαμε και λίγο περισσότερο με την όλη υπόθεση.
Εγώ συνδέθηκα με τη Λάρισα και με άλλους τρόπους. Με την Άννα Βαγενά, τον Κωνστασιάνο, σαν Άννα Βαγενά, αν ήταν έχω κάνει το καλύτερο ή το μεγαλύτερο παγό της ζωής. Εγώ πιστεύω το καλύτερο. Την γνώρισα το Λουκιανό και Λαϊδόνη και είναι ιστορίως παντρεμένη, όπως ξέρετε. Στο τελευταίο. Η ιστορία τιμάει σήμερα μύθους στον αθλητισμό. Και εγώ τους μύθους δεν τους εκπορθώ, τους λατρεύω. Δηλαδή τους παλιούς παίκτες τους λάτρεψα σαν υπουργός και τους τίμησα. Η Λάρισα έχει πολύ μεγάλους παίκτες. Μέσα στη γενιά των μεγάλων Ελλήνων παικτών, στην πινακοθήκη αυτή, Δωμάζο, Σιδέρη, Λουκανίδη, Νεστορίδη, Κούδα, Δενικάρη, χωρούσανε και οι 11 παίκτες της Λάρισσας. Τώρα, θέλω να πω και το τέλος αυτής της ιστορίας, το οποίο το γράφω στο βιβλίο μου Γάτος Γέρας. Ναι, έτσι είναι τα πράγματα, όπως είπε ο κ. Τσιτούλης. Αν τα πούμε πιο ακριβώς, αφού κάνουμε σήμερα όλη την ιστορική αναδρομή. Έγινε ένα τηλεφώνημα στην κόρη του Ανδρέα, του αειμνήστου Ανδρέα Παπανδρέου, στη Σοφία. Και εμείς οι τρεις είχαμε πει ότι στο τηλεφώνημα αυτό θα τις μετέφερα εγώ, και το μετέφερα, ότι εδώ, αν τα πράγματα εξελιχθούν άσχημα, θα υπάρξει αίμα. Και θα ήταν άσχημο αυτό το κόκκινο αίμα, το ελληνικό, να έβαφε μια χώρα, πέρα από μια πόλη, μια χώρα, μια κυβέρνηση και έναν ηγέτη σαν αυτόν που υπήρχε τότε. Σε 24 ώρες ο νόμος είχε αλλάξει. Οφείλουμε λοιπόν να παραδεχόμαστε ότι κάποιοι ακούνε ακόμα. Ήταν πανάξιο το πρωτάθλημα, ήταν πανάξιοι οι παίκτες, ήταν πανάξιος ο εξωσυγκομός, αλλά και κάποιοι στη κρίσιμη στιγμή άφησαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, κύριε Γιάννη, εδώ είμαστε να σας ευχαριστήσουμε. Εγώ παίξα αλλά πολύ καλό. Γιάννη, και επειδή παίξατε πολύ καλή μπάλα με την Άρισα, πάρετε και μια μπάλα. Επειδή όμως έχετε πάρει το βιβλίο που το πήρε ο κ. Δημαράς. Το έχω πάρει όχι μόνο και λέω και κάτι ακόμα. Ξέχασα το Γιάννη Καλογιάννη, συγγνώμη. Αυτός έγραψε μία μικρή αθλητική εποπτεία. Το βιβλίο δεν είναι απλώς καλό, είναι εξαιρετικό. Και θέλω να πω ότι τον παρακολουθώ σε όλη του τη διαδρομή. Δεν ήταν μόνο για τη Λάρισα γραμμένο το βιβλίο. Το βιβλίο είναι γραμμένο για όλους τους Έλληνες. Το δικαιούται η Λάρισα ακόμα περισσότερο. Και για να συμπληρώσουμε την τριάδα, τρίτος και μαχητικότερος λοιπόν ο Κώστας Καρδαδέλας. Εξακολουθεί ακόμα και σήμερα να πρωτοστατεί τις επάρξεις της ακόμα κοινωνιογραφίας. Σας καλούμε λοιπόν να παραλάβετε ένα μικρό δείγμα της λαρισινής εκτίμησης, ένα μικρό δείγμα της λαρισινής αγάπης στο πρόσωπό σας. Καλούμε τον κύριο Κυριτσάκα. Δεν θα μπορώ να πάρω και εσάς μαζί μου. Δεν νομίζω υπάρχει πολλής κόσμος που θα τους βοηθηθεί. Ο κύριος Κυριτσάκας παρακαλώ να έρθει για την απονομή. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί είμαι γυρίστη 25 χρόνια πριν και νιώθω νεότερο στις 25 χρόνια πριν. Ήρθα εδώ πέρα, είδα και τους παππούδες, το Λόγγερ, το Λάγκερο Δημαρά, στην πολιτική διαδικασία. Στην πολιτική μπήκανε εκπληκτικοί δημοσιογράφοι, αλλά τους χώνεψε η πολιτική, που δεν μπήκα εγώ. Εν πάση περιπτώσει, όπως κάνω το πράγμα. Υπάρχει καιρός να ξεκινήσουμε ξανά τη δημοσιογραφία. Και ο Δημαράς κυρίως και εσύ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολύ πολύ ζεστή και ανθρώπινη συνάντησή μας σήμερα το βράδυ. Εγώ θα περίμενα αυτό που συνέβη εδώ πριν από 25 χρόνια να συμβεί και σήμερα στην Ελλάδα, να είναι στους εξωσυγκομούς. Δεν έχει γίνει, ακόμα είμαστε στους καναπέδες, στις καρέκλες, στις πολυθρόνες, στα κρεβάτια, στους μπιγκέτες, στις τουαλέτες, στις λεκάνες, όπως στο διάλογο θέλετε, αλλά δεν είμαστε στους δρόμους. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό για να αλλάξουμε τη ζωή μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Βάγιο και το βιβλίο, Βάγιο.
Για φωτογραφία όλοι μαζί.